Θεωρούμε ότι η συνεργασία χειρουργικής και συντηρητικής αντιμετώπισης, η συνεργασία μεταξύ χειρουργών, φυσιοθεραπευτών, διαιτολόγων, ψυχολόγων αποτελούν ένα αναπόσπαστο κομμάτι, αποτελούν μια ομάδα προκειμένου να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για τους ασθενείς. Η άριστη προετοιμασία που γίνεται πριν το χειρουργείο με την αποσυμφόρηση του ειδήματος, με τη βελτίωση του λεμφειδήματος θα μας δώσει τη δυνατότητα ώστε να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα χειρουργικό και βεβαίως η μετεγχειρητική φροντίδα είναι απαραίτητο στοιχείο για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι μια ομάδα πρέπει να δουλεύει οργανωμένη, πρέπει να δουλεύει μαζί και γι' αυτό το λόγο βρίσκομαι στην Κύπρο για να δούμε μαζί όλους τους ασθενείς, τους οποίους μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε και να υπάρχει μια συνέχεια στην παρακολούθηση όλων των πράξεων των οποίων συστήνουμε.